Σαν τελικό ήταν το παιχνίδι στη Μοναχή Ελιά ανάμεσα στις μεικτές ομάδες Χανίων και Ηρακλείου σε επίπεδο προπαίδων. Δύο ομάδες ισόβαθμες πριν την τρίτη και τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος. Και τα Χανιά ήθελαν μόνο νίκη για να πανηγυρίσουν στο τίτλο. Το Ηράκλειο βολευόταν με ισοπαλία η πρώτη φάση. Με την σέντρα που βγήκε από τον Γεωργιαδάκη τον Γιάννη, η κεφαλιά του Τάσιου, απέκρουσε ο Γκογκόσης, αλλά ο μικρός, ο Τάσιος πήρε το rebound. Ανατράπηκε από τον Στεφανάκη ο Μαράκης με εύστοχο χτύπημα πέναλτι, έκανε το 1-0 για τα Χανιά. Οι μικροί το πανηγυρίζουν δεόντως. Αλλά το Ηράκλειο με μια προσπάθεια του Ζαβραγάκη από τα δεξιά, πάρα πολύ ωραία, την κατάλληλη στιγμή έβγαλε στον Χαϊντίνη σε κενή αστεία. Ο τελευταίος δεν δυσκολεύτηκε για να ισοφαρίσει για το Ηράκλειο. 1-1 λοιπόν το μάτς στην Μοναχή Ελιά. Τα Χανιά όμως πήραν στο δεύτερο ημίχρονο εκ νέου προβάδισμα με το εξαιρετικό φάουλ από τον Σταυρουλάκη. Ο Γκώσης προσπάθησε να αλλάξει πορεία της μπάλας, αλλά η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα του. Τα εντυπωσιακά πανηγύρια από τους Χανιώτες του Γιάννη Μινά. Όμως το Ηράκλειο ισοφάρισε για δεύτερη φορά. Αυτή τη φορά ο Χαϊντίνη έφτιαξε. Ο Σταυρακάκης σε κενή αστεία πλάσαρε για το 2-2. Το Ηράκλειο το οποίο είχε άμεσες απαντήσεις στα γκολ των Χανίων. Λίγο αργότερα τα Χανία τα οποία έψαχναν το γκολ που τους έδιναν τον τίτλο. Ψιλοκρεμαστό από τον Τάσο η μπάλα out. Και το Ηράκλειο να έχει με τον Διαμαντάκη να δοκάρει. Απέκρουσε ο Γεωργιλαδάκης ο Σύφης. Και μια καλή ευκαιρία με το σούτ από τον Ψάρο. Ο Τζολάκης σε 2 χρόνους απέκρουσε την μπάλα. Και το φινάλε του παιχνιδιού με τα ξέφρανα πανηγύρια από τους Ηρακλειώτες που πήραν το 2-2. Οι δύο ομάδες ισοβάθμισαν στην κορυφή της βαθμολογίας, αλλά λόγω καλύτερης διαφοράς τερμάτων το Ηράκλειο πήρε τον τίτλο. Τα παιδιά και σήμερα ήταν καλά, όχι καλύτερα όμως από το Ηράκλειο. Το Ηράκλειο φάνηκε δυνατό, είχε 2-3 μονάδες πολύ αξιόλογες και αυτοί έκαναν τη διαφορά. Εντάξει, αυτά τα παιδιά θέλουν στήριγμα από τους γονείς τους, να συνεχίσουν να δουλεύουν πάνω στο ποδόσφαιρο παράλληλα με το σχολείο τους, γιατί νομίζω ότι έχουν την ποιότητα αρκετά καλή. Το είδαμε σαν ένα παιχνίδι σαν όλα τα άλλα. Πιστεύω ότι παίξαμε κατά διαστήματα καλό ποδόσφαιρο, όπως και τα Χανιά, πολύ καλή ομάδα. Αυτό που θέλω να δω και κρατάω σε αυτό το παιχνίδι σήμερα είναι η καλή απόδοση και των δύο ομάδων. Είδαμε ανάλογα τις ηλικίες των παιδιών, είδαμε ένα καλό παιχνίδι, είδαμε καλή κυκλοφορία, είδαμε σωστά ποδοσφαιρικά πράγματα. Πιστεύω και ο κόσμος που ήρθε να ευχαριστήθηκε το παιχνίδι. Για μένα το αποτέλεσμα είναι λίγο που μετράει σε αυτές τις ηλικίες. Το βασικότερο είναι η συμμετοχή.